Φίλες και φίλοι, πάλι μαζί. Σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω στο κανάλι μας. Είναι Αύγουστος, πολλές ζέστες, κοντεύει και η γιορτή του Αγίου Φανουρί, τις 27 του Αυγούστου. Και έτσι σκέφτηκα να φτιάξω τη φανουρόπιτα, γιατί ειλικρινά είναι εξαιρετική φανουρόπιτα που κάνω. Μοιάζει σαν καρυδόπιτα, αμυγδαλόπιτα. Σε υγεία σας φίλοι και φίλες. Δεν είναι μια απλή φανουρόπιτα, είναι μια εξαιρετική φανουρόπιτα. Τα υλικά μας. Μου είπες ότι πρέπει να είναι 7 ή 9. Τα βασικά είναι 7 ή 9. Εγώ σήμερα θα την φτιάξω με 9 υλικά. Πρώτα είναι το αλεύρι μας. Είναι 3,5 ποτήρια αλεύρι ζαχαροπλαστικής που έχει διογκωτικό μέσα. Είναι 420 γραμμάρια. Μέσα σε το αλεύρι έχω βάλει και 3,5 κουταλάκια γεμάτα baking powder. Τα ανακάτεψα μαζί και το κοσκίνησα για να μην αργούμε στη συνταγή και το έχω όλο σε αυτήν την λεκανίτσα μου. Άρα μαζί. Το κοσκίνησες για καλύτερη ανάμειξη του baking powder μαζί με το αλεύρι. Μας. Το baking powder είναι 38 γραμμάρια και 420 γραμμάρια το αλεύρι μας. Συνεχίζουμε με το σπορέλαιο. Εδώ έχω 150 ml, 3 τέταρτα του ποτηριού. Μπορεί να χρησιμοποιήσουμε και ελαιόλαδο. Εγώ θα βάλω σήμερα σπορέλαιο να έρθει πιο ανάλαφρη. Επίσης έχω και 3 τέταρτα του ποτηριού ζάχαρη, την κρυσταλλική, την άσπρη. Είναι 150 γραμμάρια. Έχουμε μία κουταλιά ανθόνερο, έναν αεριούχο αναψυκτικό, συγκεκριμένα είναι πορτοκάλι, φάντα, 330 ml, μια κουταλιά κανέλα, 8 γραμμάρια, έναν ποτήρι αλεσμένα καρύδια, δεν τα θέλω με ούτε πολλά χοντρά Μιχάλη μου, ένα μέτριο μέγεθος να χούσει, είναι 100 γραμμάρια. Για έξτρα άρωμα έχω και μια κουταλιά ξύσμα πορτοκαλιού, είναι 10 γραμμάρια. Τούτα τα υπολογίζουμε μαζί με τα 9 Μιχάλη, διότι η Ελλάδη και αλεύρι μια κουταλιά 10 σπορέλαιο και καμιά 25 γραμμάρια αλεύρι. Το ταψί μου είναι μέγεθος 24 cm. Διάμετρος. Έχει διάμετρο 24 εκατοστά. Θα το λαδώσω και θα το αλευρώσω για να βάλω μέσα το ζύμι μου. Μάλιστα. Και εδώ έχω και ζαχαρίτσα άχνη, είναι περίπου 50 γραμμάρια. Τούτα να σας τα δείξω Netflix μετά. Ωραία. Και αρχίζουμε Μιχάλη μου, θα το φτιάξουμε στο χέρι. Τι θα κάνουμε πρώτο? Πρώτα απ' όλα θα βάλω το λάδι μου, το σπορέλαιο και τη ζαχαρίτσα μέσα και χτυπούμε εδώ να διαλυθεί βασικά η ζαχαρίτσα, να πάρει μια κρεμόδη νυφή. Είναι πολλά εύκολη και την κάνουμε για να μας φανερώσει κάτι, άμα χάσουμε κάτι. Και για να μακαρίσουν και τη μάνα του Αγίου Φανουρίου, όπως λέτε. Εμείς Μιχάλη είχαμε σαν παράδοση, άμα την φτιάχναμε, δεν ξέρω σε άλλους τόπους, άμα την φτιάχναμε την φανουρόπιτα, να την προσφέρουμε σε 7 σπίτια μονοστέφανα. Να δυσκολεύκεσαι να βρεις 7 μονοστέφανα. Ακριβώς. Υπήρχε τούτο, δεν ξέρω άλλο αν υπήρχε τούτο. Εμείς στον τόπο μας έτσι ήταν. Δεν τους ερωτούσαμε βέβαια αν είσαστε βέβαια, αλλά ξέραμε την γειτονιά, ξέραμε το αναψυκτικό μας. Θα προσθέσεις τώρα το αεριούχο αναψυκτικό πορτοκαλιού. Με το αεριούχο, έτσι θέλεις να βάλεις σώπα και πορτοκάλι, μπαίνουν όλα μαζί. Μιχάλη μου πάει και το αυτό νερό. Πάει και κουταλιά με την κανέλα. Προσθέτεις τώρα μία κουταλιά αλεσμένη κανέλα. Καλά γεματινά. Μάλιστα. Πόσα γραμμάρια είναι περίπου? 8 γραμμάρια. Πάει την κανελίτσα μας. Θα βάλω και το ξύσμα πορτοκαλιού, άλλα 10 γραμμάρια για άρωμα. Και τώρα Μιχάλη προτιμώ να ανακατέψω τις κούνες με το αλεύρι μου. Τα αλεσμένα καρύδια μέσα στο αλεύρι. Και πάνε και αυτά μαζί. Να το πάρει, έχω το μετρημένο να το πάρει όλο Μιχάλη μου. Να το μετρήσουν όπως το λέω και θα το πάρει όλο. Μάλιστα, 420 γραμμάρια. Με τη τσιγαριά του να το μετρήσουν είναι σίγουρο. Διότι το ποτήρι δεν είναι σίγουρο. Ακριβώς, μπορεί το ποτήρι Μιχάλη μου να το γύρει σαφράτο μέσα. Πολλές παθαίνουν το πράγμα. Ακριβώς. Ενώ είναι καλύτερα να τα μετρούμε. Να το ζυγίσουμε. Ακριβώς. Έτσι θέλει και πάρα πολύ χτύπημα
για να γίνει ωραία αφράτη. Να ενωθούν τα υλικά βασικά. Τελειώσαμε τα Ναι. Και 3 λεπτά. Τούτον ήταν. Είναι πολύ εύκολη ρε Μιχάλη. Εν τω μεταξύ το φούρνο το έχω αναμμένο. Ναι. Επειδή τελειώνει πολύ γρήγορα, πριν αρχίσετε φίλες μου, θα τον ανάψετε το φούρνο σας στους 175 βαθμούς στον αέρα με μεσαία σχάρα. Και συνεχίζω με το να λαδώσω το ταψί μου. Εγώ παίρνω ένα χαρτί κουζίνας και μαζεύω το περιττό. Εν τω μεταξύ γίνεται τόσο ωραία και αφράτη, είναι γινιλαδερή, είναι ένα κέικ, είναι μια καρυδόπιτα ειλικρινά. Πραγματικά. Θα απασπαλίσω και το αλευράκι μου, Μιχάλη. Το λάδι δεν το αφήνω με. Διότι μετά θα λασπώσει με το αλεύρι. Ακριβώς. Έτσι. Παντού να πιάσουν τα τυχώματα. Βλέπεις το Μιχάλη. Συγκέντρωσε το δάμε, Μιχάλη. Ναι. Και το περιττό θα Πάει φύγει. στη λεκάνη. Τέλειωσε. Θα φύγει το περιττό. Και τώρα πάει το μείγμα στο ταψί. Το ταψί και ψήσιμο. Ο φούρνος είναι έτοιμος. Είναι έτοιμος. Εύκολα και γρήγορα. Εύκολα και γρήγορα. Μια εξαιρετική καρυδόπιτα. Μπορεί να την πεις και καρυδόπιτα. Φανουρόπιτα, Αμυγδαλόπιτα. αλλά και καρυδόπιτα. Ή αν βάλετε αμύγδαλα, αμυγδαλόπιτα. Μπράβο. Νηστίσιμη. Έτσι. Εμπαίνω στο μέσο του ταψιού. Πρέπει να έχει την άπλα του να μπορεί να φουσκώσει. Διότι θα φουσκώσει. Ναι, πάντα η γιαγιά μου ελάλε μου είναι ανάγκη να ξεχυλάτε τα ταψιά. Να μπορεί λέει και η μαρούλα να έχουν την άπλα τους. Η ξαδέρφη μου. Άτε, πάμε στο φούρνο. Ναι, είναι έτοιμος. Ναι. Άτε, τώρα καλή, θα μακαρίσουμε και την μάνα του Αγίου Φανουρίου και βάλουμε τη Μιχάλη μου. Στους 175 θα τη βλέπουμε. Έχουν περάσει 40 λεπτά, Λίζα. Ναι, πριν 5-10 λεπτά, Μιχάλη, χαμήλωσα το από τους 175 στους 170. Χωρίς να το ανοίξουμε. Ναι, Δεν ναι, το ναι. άνοιξα καθόλου μέχρι τώρα. Μάλιστα. Τώρα να την ανοίξω στα 40 λεπτά. Ωραία. Δεν την ανοίξα, δεν χρειάστηκε. Να δούμε, Μιχάλη μου, αν είναι έτοιμη ή αν θέλει ακόμα λίγο. Α, Είναι έτοιμη, Μιχάλη. δοκιμάζεις με ένα ξυλάκι Ναι, να είναι δεν κολλά. συνεργασία. Στραγγισμένη, έτρεπησα. Εγώ καταλάβω και από το θόρυβο που κάνει το ξυλάκι. Και πρέπει να βγαίνει στεγνό. Μάλιστα. Να μην έχει πάνω Ίχνος να κολλάει η ζύμη. Ακριβώς. Λίγο Κρύωσε η φανουρόπιτα μας. αφήσαμε την καμιά ώρα, μισάωρο. Έχει κρυώσει. Τι θα κάνεις. Ζεστή ακόμα. Α, ζεστή ακόμα. Όχι ζεστή, αλλά Και τώρα θα την... θα την αναποδογυρίσω. Μάτι. Μπράβο. Τώρα, φίλες μου, το πετσετάκι έχω το ειδικό για τη φανουρόπιτα. Τούτον είναι από τα μπλεξίματα μου τούτα. Για να δούμε τι θα Άμα κάνεις. έχω χρόνο, αρέσει μου με το σμιλάκι να ασχολούμαι. Η ζαχαρίτσα η άχνη, Μιχάλη. Ναι. Εντάξει, να πάει και έξω να τα καθαρίσουμε. Να γεμίσουμε καλά τις τρυπίτσες. Να την κάνουμε όμορφη. Μπήκαν και η ζαχαρία. Για να δούμε το αποτέλεσμα. Νομίζω είναι αρκετή. Τώρα θα την πιάσω έτσι προσεκτικά. Και θα πάει στο δίσκο σου. Και το τελικό αποτέλεσμα αυτό είναι. Αυτό είναι το όμορφο τελικό αποτέλεσμα. Να, απλά και όμορφα. Και θα το πλύνουμε το πετσετάκι μας για άλλη φορά. Είναι ωραία. Πες μου. Πάντως φαίνεται ωραία αφράτη που το κόψιμο. Ναι. Βρε τι ωραία αφράτης. Πάμε. Πάμε. Μιχάλη. Ωραία, ωραία. Μιχάλη δε. Μιχάλη Μπράβο, τι ωραίο μπράβο. κέικ. Τι ωραία φανουρόπιτα. Μπράβο, Δε. μπράβο. Γεμάτη καρύδια μέσα. Και με μια μπάλα μπαγωτού. Είναι το κάτι άλλο. Ωραιότατα. Ωραιότατα. Θα τη δοκιμάσει ο Μιχάλης τη Θα φανουρόπιτα μας. απολαύσουμε για άλλη μια φορά την εξαιρετική φανουρόπιτα που φτιάχνει η Ελίζα. Στην υγεία σου, Μιχάλη μου, Σιγά. και σε όλον τον κόσμο. Και να μακαρίσεις τη μάνα του Αγίου Φανουρίου. Να θέλω να καλύψω. Εξαιρετικότατη Λίζα μου. Είναι ελαφρά γλυκιά, είναι απόλαυση. Κάντε τη φίλες μου, γραφτείτε στο κανάλι Δέτε. και ένα like της αξίζει όπως λέει ο Μιχάλης. Και Βέβαια. πανεύκολη, στο πι και φι. Φίλες μου, Ωραία. έπιασα και εγώ ένα κομματάκι. Ειλικρινά είναι εξαιρετική.